εξόρμησαν προς κάθε κατεύθυνση και έδωσαν το σήμα και στους υπόλοιπους. Είναι οι μεγάλοι κατακτητές. Ο άνθρωπος που ανακάλυψε ένα νέο κόσμο με το Pocket Wi-Fi. Ο άνδρας που κατέκτησε απάτητες κορυφές και μοίρασε γρήγορο ίντερνετ. Αυτοί που με πηξίδα ένα πανίσχυρο δίκτυο χάραξαν ρότα μεσοπέλαγα. Η μητέρα που άνοιξε νέους ορίζοντες με το 4G router. Ήρθε η στιγμή να γίνεις ένας από αυτούς. Να κατακτήσεις το καλοκαίρι με επικό ίντερνετ. Συμμαχήσου το Κοσμοτέ 4G, το μεγαλύτερο δίκτυο στην Ελλάδα και οι εξελιγμένες συσκευές για να μοιράζεσαι μέσω Wi-Fi το επικό ίντερνετ. Κοσμοτέ, ένας κόσμος καλύτερος για όλους.